βράδυ σημειώθηκε σεισμός 5,3 βαθμών στην κλίμακα Ρίχτερ, ο ισχυρότερος έως τώρα. Και σήμερα άλλος ένας 4,8 βαθμών στην κλίμακα Ρίχτερ. Ο σεισμός των 5,3 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ, που έγινε 16 λεπτά μετά τις 10 χθες το βράδυ, είναι ο ισχυρότερος που έχει καταγραφεί από τις 26 Ιανουαρίου μέχρι σήμερα. Λίγη ώρα αργότερα σημειώθηκε ακόμα είναι στην κυπριακή οικονομία, ενισχύοντας την σταθερότητα στον τραπεζικό τομέα. Μείνετε μαζί μας, σε λίγο η αθλητική ενημέρωση. Ερευνούμε, ανακαλύπτουμε, αποκαλύπτουμε. Ανοίγουμε το φάκελο της αεροπειρατείας του 1988. 6 αεροπειρατές προκαλούν παγκόσμιο συναγερμό. Οι διαπραγματεύσεις πέφτουν στο κενό. Προχωρούν στην εκτέλεση 2 ομήρων και πετούν τα πτώματά τους στο διάβλο του αεροδρομίου. Πώς έγινε η αεροπειρατεία? Πώς κατέληξαν στην Κύπρο? Οι σκληρές διαπραγματεύσεις. Εικόνες και δηλώσεις. Τρίτη, 11 Φεβρουαρίου, 10 το βράδυ, Ρικ1, με τον Χριστόδουλο Χριστοδούλου. Ο ΠΑΠ Κύπρου, υπερήφανος υποστηρικτής σου. Το καλό είναι το φως που κουβαλάς μέσα σου και είναι η δύναμη του απίστευτη. Το καλό μεγαλώνει μόνο όσο το μοιράζεσαι. Ο ΠΑΠ Κύπρου, υπερήφανος υποστηρικτής σου. Έφτασε η ώρα για την αθλητική μας ενημέρωση. Απόψε με τον συνάδελφο Γιώργο Τρίκο. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ανδρέα. Champions League, ξεχωρίζει ο αγώνας ανάμεσα στη Manchester City και τη Real. Πράγματι. Θα δούμε τι θα γίνει. Σ' ακούμε. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Η μαγεία του Champions League επιστρέφει με τα play-off της knockout φάσης και το απόψινο σπουδαίο ντέρπι ανάμεσα στην Manchester City και τη Real Madrid μονοπολεί το ενδιαφέρον των ποδοσφαιρών. Ο μυθικός goalkeeper του Wembley κατέκτησε 7 τίτλους, ενώ φόρεσε 25 φορές το εθνόσημο. Τάκης Οικονομόπουλος, ένα πουλί που καταργούσε τους νόμους της βαρύτητας και σε έκανε να αναρωτιέσαι αν ξαφνικά έχεις μεταφερθεί σε ένα άλλο ποδοσφαιρικό σύμπαν, εκεί όπου το αδύνατο γινόταν δυνατό, εκεί όπου η έννοια απαραβίαση αμβώνουν. Ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού τίμησε σε σημερινή εκδήλωση τους αθλητές. Δύναμη της ένταξης μέσω του αθλητισμού. Πρόσθεσε ότι η Κυπριακή Αποστολή συμμετέχει με 6 αθλητές στα αγωνίσματα του snow showing και cross country ski. Ο ΠΑΠ Κύπρου, υπερήφανος υποστηρικτής σου. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να παρακολουθήσουμε τι προβλέπει το Τμήμα Μετεωρολογίας για τον καιρό και να δούμε και τις θερμοκρασίες στην Κύπρο και τις κυριότερες πόλεις της Ευρώπης. Η θερμοκρασία που καταγράφηκε σήμερα είναι Ευκοσία 13 με 5, Κερίνια 17 με 7, Αμόχωστος 15 με 5, Λάρνακα 16 με 7, Λεμεσός 18 με 8, Πάφος 16 με 8, Πρόδρομος 3 με -2. Απόψε ο καιρός θα είναι συννεφιασμένος με μεμονωμένες βροχές και καταιγίδες, κυρίως στα παράλια. Οι άνεμοι θα πνέουν βορειοδυτική ως βορειοανατολική, ασθενείς και παροδικά τοπικά μέχρι μέτρη, 3 με 4 μποφόρ και η θάλασσα λίγο ταραγμένη. Η θερμοκρασία θα πέσει στους 5 βαθμούς στο εσωτερικό, στους 7 στα παράλια, στους 2 βαθμούς υπό το 0 στα υψηλότερα ορεινά. Στα ορεινά και τοπικά στα ημιορεινά αναμένεται να σχηματιστεί παγετός. Αύριο ο καιρός θα είναι συννεφιασμένος με τοπικές βροχές και μεμονωμένες καταιγίδες, καθώς και χιονόπτωση στα υψηλότερα ορεινά. Οι άνεμοι θα πνέουν νοτιοδυτική ως βορειοδυτική, ασθενείς μέχρι μέτρη, 3 με 4 μποφόρ και η θάλασσα θα είναι λίγο ταραγμένη. Η θερμοκρασία θα ανέλθει στους 13 βαθμούς στο εσωτερικό, στους 16 στα παράλια και στους 4 στα υψηλότερα ορεινά, όπου τοπικά θα επικρατεί παγετός. Την Πέμπτη ο καιρός θα είναι αρχικά συννεφιασμένος με το ενδεχόμενο μεμονωμένων βροχών, αλλά μέχρι το μεσημέρι θα καταστεί κυρίως έθριος. Η θερμοκρασία δεν αναμένεται να σημειώσει αξιόλογη μεταβολή. Σε πόλεις της Ευρώπης καταμετρήθηκαν στις 3 το απόγευμα οι ακόλουθες θερμοκρασίες. Αθήνα και Θεσσαλονίκη 9 βαθμοί, Μόσχα -7, Βρυξέλλες 4, Λονδίνο 5, Παρίσι 6, Ρώμη 14 βαθμοί.
Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ. Παρακολουθήστε αμέσως μετά τη σειρά Ηλέκτρα και στη συνέχεια την εκπομπή αποτυπώματα από το ΡΙΚ 2. Μπορείτε να δείτε την σειρά Agatha Racing. Για την συνεχή ενημέρωσή σας στην ιστοσελίδα μας rik.cy. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που και απόψε εμπιστευθήκατε το ΡΙΚ για την ενημέρωσή σας. Καλό σας βράδυ. Πρώτη ενημέρωση. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρίες και κύριοι. Οι πρώτες ειδήσεις της ημέρας. Τα πρωτοσέλιδα. Ζωντανά ρεπορτάζ και συνδέσεις με όλες τις πόλεις. Συζητήσεις και αναλύσεις στο στούντιο. Πρώτη ενημέρωση. Με τον Σταύρο Κυπριανού και την Σταυριανή Κωνσταντίνου. Καθημερινά στις 6:45 από το ΡΙΚ 1. Ερευνούμε, ανακαλύπτουμε, αποκαλύπτουμε. Ανοίγουμε το φάκελο της αεροπειρατείας του 1988. 6 αεροπειρατές προκαλούν παγκόσμιο συναγερμό. Οι διαπραγματεύσεις πέφτουν στο κενό. Προχωρούν στην εκτέλεση 2 ομήρων και πετούν τα πτώματά τους στο διάβλο του αεροδρομίου. Πώς έγινε η αεροπειρατεία. Πώς κατέληξαν στην Κύπρο. Οι σκληρές διαπραγματεύσεις. Εικόνες και δηλώσεις. Τρίτη, 11 Φεβρουαρίου, 10 το βράδυ, ΡΙΚ 1, με το Χριστόδουλο Χριστοδούλου. Δείτε αύριο στις 5:30 το απόγευμα στην εκπομπή «Μην κάψεις την κουζίνα». Έλα μέσα, Χρυσολέφου! Κλάρα μου. Πουρκούρι με πιπεριές, θα βάλουμε μέσα. Όχι ρε φίλε, εν το τρώω το πουρκούρι. Όχι, τρώω το εγώ. With my two θα κάνουμε τη μετάφραση. Κουρκουμάς. Κουρκουτάς. Ξύλωσε πολλές κουζίνες, η αλήθεια, Αθηνά μου. Μην κάψεις την κουζίνα. Με την Αθηνά Βιολάρη και τον Αλέξανδρο Ταραμοντά. Αύριο στις 5:30 το απόγευμα στο ΡΙΚ 1. Ο Ελληνοκύπριος διαπραγματευτής Μενέλαος Μενελάου στην εκπομπή Προκλήσεις. Τα αποτελέσματα της επίσκεψης Δικάρλο στην Κύπρο και τα επόμενα βήματα στο Κυπριακό. Ποιες οι προσδοκίες για την διευρυμένη συνάντηση στη Γενέβη τον Μάρτιο. Οι προτάσεις του Προέδρου της Δημοκρατίας σε σχέση με το πώς μπορεί να διασφαλιστεί η θετική κατάληξη κατά τη διάρκεια της πολυμερούς διάσκεψης και η επιμονή Τατάρ σε διχοτομικές προσεγγίσεις. Τι θα γίνει με την προσπάθεια για διάνοιξη νέων οδοφραγμάτων. Προκλήσεις. Τετάρτη στις 10 το βράδυ από το ΡΙΚ 1. Η Κύπρος της Διασποράς έχει τη δική της εκπομπή στο ΡΙΚ. Παρακολουθήστε αυτό το Σάββατο στους Κύπριους του κόσμου. Ο επιχειρηματίας Γιαννάκης Ιωάννου, πρόσφυγας από τα κατεχόμενα Λιβερακερίνιας, και ο γιος του Χαράλαμπος είναι ιδιοκτήτες ενός μεγάλου εργοστασίου έτοιμων ενδυμάτων σε μια μικρή πόλη της Ρουμανίας, λίγο έξω από το Βουκουρέστι. Το εργοστάσιο γιόρτασε πέρσι τα 30 χρόνια λειτουργίας του. Η μετανάστευση και η επαγγελματική επιτυχία της οικογένειας δεν έσβησε τον πόθο για επιστροφή στο κατεχόμενο χωριό τους. Γι' αυτό γράφτηκε και οπτικοποιήθηκε το τραγούδι «Θα σε αργιανίσω το όνειρο». Κύπριοι του κόσμου με τη Γιάννα Ιακώβου. Σάββατο στις 3:30 το απόγευμα στο ΡΙΚ 1. Εκλέψαν μου τα ριάγια μου. Και εκείνο. Γιατί, εκλέψαν κι άλλον. Τι δεσπίνου, εσύ έκασε ψούμια. Δυο κοφίνια που μου συνάξασαν, που να τα πάρουμε με το κάρον παραχωρκού να τα πουλήσουμε. Έχετε δυο παπάες στο χορκό. Όχι, δεν έχουμε κανένα. Τώρα έχετε δυο. Παπά! Εγκάλλιο να ανοίξεις την εκκλησιά. Πού τώρα? Το παπά? Ακίνητο όλοι με δεν άξει κανένας. Σήμερα ρε τσαούχη, εταράσει φίλων μες στο χορκό και σήμερα κινήσκονται όλα μια βόρτα. Ακίνητο όλοι με δεν άξετε. Να φύγω τη χαλομοδή κάτω πήλε. Εξαπόλα να σε φύγε. Γιατί, αφού τώρα έρχεται το ωραίο. Περικλής και Εριέτα. Σαββατοκύριακο στις 7 το βράδυ στο ΡΙΚ 1.
Κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Είσαι όμορφη κορούδα στη Λιανή μου. Μπράβο, μπράβο. Εμπολί του. Συγγνώμη. Η θκιά σου γυρεύκε σου γενέκα να σου προξενέψει. Το πράγμα. Εγώ έχω όρεξη υπόψε και θέλω διαφέτη. Αν κάνεις έτσι πράγμα, να τσακωθούμε πολλά σημα. Για τούτον ήρθα και εγώ δαμέ, επειδή είμαι καλό. Δεν τα παρίστανα της, παπά μου. Ζεις ο τίποτες παράξενο. Φίλε μου, είμαι παπάς. Και ποτέ μου έμπαρες να θωρώ ζευκάρκα να χωρίζουν. Έλα, ρε. Ερευνούμε, ανακαλύπτουμε, αποκαλύπτουμε. Ανοίγουμε το φάκελο της αεροπειρατείας του 1988. 6 αεροπειρατές προκαλούν παγκόσμιο συναγερμό. Οι διαπραγματεύσεις πέφτουν στο κενό. Προχωρούν στην εκτέλεση 2 ομήρων και πετούν τα πτώματά τους στο διάβλο του αεροδρομίου. Πώς έγινε η αεροπειρατεία. Πώς κατέληξαν στην Κύπρο. Οι σκληρές διαπραγματεύσεις. Εικόνες και δηλώσεις. Τρίτη, 11 Φεβρουαρίου, 10 το βράδυ, Ρικένα, με το Χριστόδουλο Χριστοδούλου. Προσωπογραφίες. Κάθε Πέμπτη στις 10 το βράδυ στο Ριξάτ. Δείτε αύριο στις 5:30 το απόγευμα στην εκπομπή «Μην κάψεις στην κουζίνα». Έλα μέσα. Χρυσολέφου! Κλάρα μου. Πουρκούρι με πιπεριές. Θα βάλουμε όχι, μέσα. ρε φίλε, εν το τρώω το πουρκούρι. Όχι, τρώω το εγώ. With my two κάνουμε τη μετάφραση. Κουρκουμάς. Κουρκουτάς. Ξύλωσε πολλές κουζίνες, η αλήθεια. Αθηνά μου. Μην κάψεις στην κουζίνα. Με την Αθηνά Βιολάρη και τον Αλέξανδρο Ταραμοντά. Αύριο στις 5:30 το απόγευμα στο Ρικένα. Δεν είναι έτσι που φαντάζομαι τους γάμους του παιδιού μου. Ούτε για το δικό μου. Ξέρεις το ότι άμα πουλήσεις μια γκούζα, εν είχαμε να δουλεύω μια εβδομάδα μες στον καφενέ. Εσού είσαι μητσά, εσού αξίζει ένας σακάτης. Ήταν που μου αξίζει και ήταν που μου αξίζει, μα νιχά εγώ το ξέρω. Για το μωρό να νου. Πρώτη ενημέρωση. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρίες και κύριοι. Οι πρώτες ειδήσεις της ημέρας. Τα πρωτοσέλιδα. Ζωντανά ρεπορτάζ και συνδέσεις με όλες τις πόλεις. Συζητήσεις και αναλύσεις στο στούντιο. Πρώτη ενημέρωση. Με τον Σταύρο Κυπριανού και την Σταυριανή Κωνσταντίνου. Καθημερινά στις 6:45 από το ΡΙΚ1. Δείτε αύριο στις 5:30 το απόγευμα στην εκπομπή «Μην κάψεις στην κουζίνα». Έλα μέσα. Χρυσολέφου! Κλάρα μου. Πουρκούρι με πιπεριές. Θα βάλουμε όχι, μέσα. ρε φίλε, εν το τρώω το πουρκούρι. Όχι, τρώω το εγώ. With my two θα κάνουμε τη μετάφραση. Κουρκουμάς. Κουρκουτάς. Ξύλωσε πολλές κουζίνες, η αλήθεια. Αθηνά μου. Μην κάψεις στην κουζίνα. Με την Αθηνά Βιολάρη και τον Αλέξανδρο Ταραμοντά. Αύριο στις 5:30 το απόγευμα στο Ρικένα. Ο μεγάλος πόνος για την πόλη μου, που νιώθω ότι χάνεται σιγά σιγά και αυτή. Η νοσταλγία. Το ξύπνημα της παιδικής και της εφηβικής μου ηλικίας. Νιώθω ότι μας έχουν κλέψει το παρελθόν μας
Και τώρα αισθανόμαστε ότι θα μας κλέψουν και το μέλλον μας, δηλαδή το όνειρο για την επιστροφή στην πόλη μας. Εμείς και ο κόσμος μας, με τον Λουκά Χάματσο, καθημερινά στις 2:30 το μεσημέρι, στο ΡΙΚ 1. Οι πτυχές της κυπριακής ιστορίας, κοινωνίας και πολιτισμού ζωντανεύουν στο σήμερα από το ιστορικό αρχείο ΡΙΚ μέσα από ψηφιοποιημένο υλικό. An independent, sovereign Republic of Cyprus. 250 ώρες οπτικοακουστικού υλικού σε φιλμ. Of the Republic of Cyprus. 22.100 ώρες οπτικοακουστικού υλικού σε μαγνητικές ταινίες. 66.000 ώρες ραδιοφωνικού αρχείου. 56.000 φωτογραφίες, 600.000 τίτλοι τραγουδιών και μουσιακά εκθέματα της ραδιοτηλεοπτικής ιστορίας της Κύπρου. Μια ανεκτήμητη πηγή πληροφόρησης για το χθες. Αποστολή μας η διαφύλαξη, η ανάδειξη και η διάχυση του σπάνιου αυτού υλικού στην κυπριακή κοινωνία. Αναλάβαμε τη συντήρηση και την αποκατάσταση του πολύτιμου αρχείου μας, ανασύροντας το από τα συρτάρια της ιστορίας, θέτοντας τις βάσεις για την ανάδειξη και την πρόθεση της μελέτης των περασμένων εποχών. Το πολύτιμο αρχείο της Κύπρου είναι προσβάσιμο από την ιστοσελίδα Ψηφιακός Ηρόδοτος με χρήστες από 70 χώρες. Ιστορικό Αρχείο ΡΙΚ. Ψηφιοποιούμε, τεκμηριώνουμε και κοινωνούμε στο σήμερα το πιο πολυδιάστατο οπτικοακουστικό αρχείο της Κύπρου για νοσταλγία, έρευνα και αναστοχασμό. Ιστορικό Αρχείο ΡΙΚ, η ανασύνθεση του παρελθόντος στη διάθεση του μέλλοντος. Τα κόκκινα τα κρέατα θέλουν μαρινάδες. Και εγώ θα ξεκινώ την εκπομπή πάντα με μαντινάδες. Ονομάζομαι Γιάννης Παρτικάκης. Μαζί θα είμαστε για το υπόλοιπο σεζόν στις μαρινάδες μαντινάδες. Ούζο γαρίδες κάνουνε τέλειο παρεάκι. Παντζάριν κατσικίσιον και λία φινικούθκια, Γιαννάκι μου η σαλάτα μας. Ως πατεκιώσουμε τις γαρίδες, θέλω να μου βρεις την τελική πρόταση, εντάξει. Απαναγιά μου, τι έγινε τώρα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μαρινάδες Μαντινάδες με το Γιάννη Πρατικάκη. Καθημερινά στις 3:30 το απόγευμα στο ΡΙΚ 1. Προσωπογραφίες. Κάθε Πέμπτη στις 10 το βράδυ στο RIKSAT. RIK.CY. Η νέα ιστοσελίδα του RIK τα έχει όλα. RIK.CY. Με βίντεο και audio on demand κάθε στιγμή. RIK.CY. Με όλα τα αθλητικά να τρέχουν. RIK.CY. Μαζί στα γεγονότα την ώρα που συμβαίνουν. RIK.CY. Ο ψηφιακός Ηρόδοτος είναι εδώ. Ένας θησαυρός. RIK.CY. Με live streaming μαζί σου παντού. RIK.CY. Μαζί παντού. Κάθε στιγμή. Αυτή την εβδομάδα θα μιλήσουμε για τα αιωνόβια δέντρα τα οποία υπάρχουν στο νησί μας. Θα μάθουμε για το τι εννοούμε με τον όρο αιωνόβιο δέντρο, πόσα αιωνόβια δέντρα υπάρχουν στην Κύπρο, πώς συντηρούνται και γιατί πρέπει να προστατεύονται. Ήπεθρος για τον άνθρωπο και τη φύση με την Αγγελική Νικηφόρου. Κυριακή 1:30 το μεσημέρι στο RIK 1.
Κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Αυτή την εβδομάδα θα μιλήσουμε για τα αιωνόβια δέντρα τα οποία υπάρχουν στο νησί μας. Θα μάθουμε για το τι εννοούμε με τον όρο αιωνόβιο δέντρο, πόσα αιωνόβια δέντρα υπάρχουν στην Κύπρο, πώς συντηρούνται και γιατί πρέπει να προστατεύονται. Ύπαιθρος για τον άνθρωπο και τη φύση με την Αγγελική Νικηφόρου. Κυριακή 1:30 το μεσημέρι στο ΡΙΚ 1. Πρώτη ενημέρωση. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρίες και κύριοι. Οι πρώτες ειδήσεις της ημέρας. Τα πρωτοσέλιδα. Ζωντανά ρεπορτάζ και συνδέσεις με όλες τις πόλεις. Συζητήσεις και αναλύσεις στο στούντιο. Πρώτη ενημέρωση. Με τον Σταύρο Κυπριανού και την Σταυριανή Κωνσταντίνου. Καθημερινά στις 6:45 από το ΡΙΚ 1. Λοιπόν, είδαμε πώς σκότωσαν τον πρώτο επιβάτη, πώς τον πέταξαν στο διάβλο και την ίδια ώρα παράλληλα συνεχίζονταν και... Δείτε αύριο στις 5:30 το απόγευμα στην εκπομπή «Μην κάψεις την κουζίνα». Έλα μέσα, Χρυσολέφου! Κλάρα μου. Πουρκούρι με πιπεριές. Θα βάλουμε όχι μέσα... ρε φίλε, εν το τρώω το πουρκούρι. Όχι, τρώω το εγώ. With my Ας τα κάνουμε τη μετάφραση. Κουρκουμάς. Κουρκουτάς. Ξύλωσε πολλές κουζίνες, η αλήθεια. Αθηνά μου. Μην κάψεις την κουζίνα. Με την Αθηνά Βιολάρη και τον Αλέξανδρο Ταραμοντά. Αύριο στις 5:30 το απόγευμα στο ΡΙΚ 1. Σήμερα στις Μαρινάδες Μαντινάδες θα έχω τη χαρά να έχω μαζί μου τον Αντώνη Μινά. Με τον Αντώνη Μινά θα φτιάξουμε ένα ριζότο θαλασσινών με μύδια και γαρίδες. Θα το δείτε από την αρχή πώς ξεκινάει ένα πιάτο και πώς τελειώνει. Σήμερα στις Μαρινάδες Μαντινάδες στο ΡΙΚ 1. Μαρινάδες Μαντινάδες με το Γιάννη Πρατικάκη. Καθημερινά στις 3:30 το απόγευμα στο ΡΙΚ 1. Κατάλληλο για γενική παρακολούθηση.
Σήμερα στις Μαρινάδες Μαντινάδες θα έχω τη χαρά να έχω μαζί μου τον Αντώνη Μινά. Με τον Αντώνη Μινά θα φτιάξουμε ένα ριζότο θαλασσινών με μύδια και γαρίδες. Θα το δείτε από την αρχή πώς ξεκινάει ένα πιάτο και πώς τελειώνει. Σήμερα στις Μαρινάδες Μαντινάδες στο RIK 1. Μαρινάδες Μαντινάδες με το Γιάννη Πρατικάκη. Καθημερινά στις 3:30 το απόγευμα στο RIK 1. Πρώτη ενημέρωση. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρίες και κύριοι. Οι πρώτες ειδήσεις της ημέρας. Τα πρωτοσέλιδα. Ζωντανά ρεπορτάζ και συνδέσεις με όλες τις πόλεις. Συζητήσεις και αναλύσεις στο στούντιο. Πρώτη ενημέρωση. Με τον Σταύρο Κυπριανού και την Σταυριανή Κωνσταντίνου. Καθημερινά στις 6:45 από το RIK 1. Για έγκυρη και σφαιρική ενημέρωση. Good evening. It's Tuesday, the 11th of February, and it's time for the news on RIK 2. President of the Republic, Nikos Christodoulidis, submitted 5 proposals to UN Under-Secretary-General for Political Affairs and Peacebuilding, Rosemary DiCarlo, in relation to the positive outcome of the expanded conference and the resumption of negotiations.